Εντάξει, Λάσκα. Αυτό το προσέχεις πάντα, τέλος, εντάξει. Αυτό την βόλτα το που δίπλωμα, φέρει, ναι. Γιατί άμα φερμάνει δεν ξανάρχεται μετά. Ναι. Αυτό τώρα τι έχει γυρίσει στο σκηνή ή απλώς έχει καβαλήσει ένα άλλο. Όχι, σου φεύγει, απλά λίγο πιο ψηλά τα χέρια σου. Ετοιμαζόμαστε και από τη Διά να γυρίσουμε πίσω Φάληρο. Σε λίγο θα πάρουμε κίνηση. Εδώ έχουμε το Καπτα Δημήτρη που τρέχει. Εδώ είναι ο Καπτα Δημήτρης. Και εδώ έχουμε ένα καινούριο πλήρωμα. Ο Πάρης. Εδώ διακοπές. Διακοπές. Του αρέσει λέει. Να.